Σε ένα λιβάδι ζούσε ένα κοπάδι αγελάδων. Οι μέρες στη φάρμα κυλούσαν ξένιαστα για όλες τις αγελάδες, εκτός από μία. Αυτή η αγελάδα είχε ένα έντονο χαρακτηριστικό που την έκανε να διαφέρει από τις άλλες. Είχε γεννηθεί με ένα χαμόγελο, μόνιμος γραφισμένο στο πρόσωπό της. Η διαφορετικότητα αυτή ήταν η αιτία που οι άλλες αγελάδες την κορόιδευαν, την περιφρονούσαν και δεν τη δέχονταν στην παρέα τους. Πώς είναι έτσι, κοιτάξτε πώς είναι. Είναι σαν χαζοχαρούμενο. Έλεος. Κοιτάξτε φάτσα. Μην κάνετε παρέα μαζί. Είναι κολλητικό. Πήγαινε να κοιταχτεί σε κανένα καθρέφτη. Πώς είσαι έτσι? Μάζευτα και φύγε από τη φάρμα. Αισθάνομαι πολύ μεγάλη μοναξιά και απογοήτευση. Δεν μπορώ να καταλάβω γιατί με έχουν βάλει στο περιθώριο. Γιατί πιστεύουν ότι η διαφορετικότητά μου είναι μειονέκτημα. Και έτσι περνάνε οι μέρες. Η μοναδική της συντροφιά ήταν μια πεταλούδα. Δεν ξέρεις πώς είναι αν δεν το έχεις νιώσει. Ευτυχώς που έχω και σένα και μου δίνεις δύναμη. Τα νέα διαδόθηκαν πολύ γρήγορα στο λιβάδι. Ένας παραγωγός από στιγμή σε στιγμή φτάνει στη φάρμα για να επιλέξει τη μούσα του για μια διαφήμιση. Από το πρωί επικρατεί μεγάλη αναστάτωση ανάμεσα στις αγελάδες. Κορίτσια, εμένα θα διαλέξετε για τη διαφήμιση. Είσαι ψωνάρα. Εγώ είμαι η καλύτερη. Εμένα θα πάρει. Έληξα. Ξεχάστε το, εγώ θα γίνω διάσημη. Τι μας λες, αγαπητή? Κορίτσια, ήρεμα. Εγώ είμαι η number one στη φάρμα. Αποτελώ top επιλογή. Ούτε καν. Για ακόμα μια φορά η χαμογελαστή αγελάδα δεν συμμετέχει. Κανείς δεν ενδιαφέρθηκε να την ενημερώσει και αναρωτιέται τι συμβαίνει. Νάτος ήρθε, κάντε στην άκρη. Αχ, εμένα κοιτά. Εμένα διάλεξε. Εγώ είμαι η καλύτερη. Μην κοιτάς αυτές, εμένα κοίτα. Εσύ, με το φοβερό χαμόγελο. Τι, βλέπει φιάλ. Τσιμπήστε με. Δεν παίζει να συμβαίνει αυτό. Πλάκα κάνει. Πώς είναι δυνατόν να διάλεξε αυτή? Η διαφήμιση είχε πολύ μεγάλη επιτυχία. Όλοι αγάπησαν τη χαμογελαστή αγελάδα και έτσι αυτή ταξιδεύει σε όλο τον κόσμο. Όταν τελείωσε η περιοδεία, διάσημη πλέον η χαμογελαστή αγελάδα επιστρέφει στη φάρμα. Είσαι φοβερή! Είσαι και η πρώτη! Η εξέλιξη της χαμογελαστής αγελάδας της Λαβάς Κυρί έκανε τις άλλες αγελάδες να αναθεωρήσουν και να αλλάξουν στάση απέναντί της.